παιδιά, hey, τσάου εδώ. Πάμε για να συνεχίσουμε. Εδώ είναι το Blacksmith από ό,τι θυμάστε. Και ναι, έχει νυχτώσει, πάμε να κοιμηθούμε στους άστεγους. I'm homeless. Ωραία, yes. Πάμε. Ωραία, ξημέρωσε. Και τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι το εξής. Να φτιάξουμε βασικά θα πάμε να κόψουμε wood, παιδιά. Καλή ιδέα μου, έτσι. Λοιπόν, λίγο wood θέλουμε. Να αρχίσουμε να κόφτουμε. Ωραία, το έφερα το axe μαζί μου. Γιατί σας το λέω αυτό? Για να αρχίσουμε να φτιάχνουμε τα σκαλοπάτια. Ωραία. Έτσι, μπράβο. Για να κάνουμε τη σκεπή του Blacksmith. Ω, Spider. Ουστ. Ωραία. Λοιπόν, για λίγο δεν θα μιλάω γιατί θα κόβω ξύλο. Ωραία. Go Power Rangers. Πλάκα κάνω. Το σπασμένο, το αιωρούμενο δέντρο, ναι. Παράλληλα τώρα, παιδιά, μπορεί να μην το ακούτε, δεν ξέρω αν θα ακουστεί στο βίντεο. Με στέλνουν μηνύματα στο Facebook όλοι για το βιντεάκι το πρώτο, ξέρετε, με το πρώτο κτίριο που έκανα. Και με έχουν τρελάνει να πούμε τώρα. Και μου πρίζουνε, ξέρετε τι. Οπότε έχω 37, ας γυρίσω πίσω γρήγορα για να τελειώνω. Και ναι, μετά θα δω. Πρέπει να πάω να πάρω stone γιατί... ωραία, θα πάρω τώρα. Γιατί και stone χρειάζομαι για να φτιάξω δεύτερο φούρνο για τον Blacksmith. Και coal χρειάζομαι, να το βρήκα κιόλας. Ήμουνα 23 level και τα έδωσα όλα τα levels μου για να κάνω enchanting τα όπλα. Έπρεπε. Ωραία, ας πάμε πάνω. Ουστ, πρέ. Ωραία. Λοιπόν, θα φτιάξω καταρχήν τα ξύλα να τα βάλω εδώ. Ωραία. Έτσι, μπράβο παπά, μπράβο. Λοιπόν, ωραία. Να φτιάξω και ένα φούρνο. Λοιπόν, μπριζόλες. Λοιπόν, θα φτιάξουμε ένα φούρνο όπως είπαμε. Ωραία. Έλα πρέ. Γάμο του. Δεν έχω χώρο, ναι. Και θα πάμε τώρα το φούρνο να τον αφήσουμε εδώ. Και πρέπει να πάμε τώρα να φτιάξουμε ένα chest και δύο πόρτες.
Το θυμάστε έτσι, ένα chest και 2 πόρτες. Λοιπόν, φτιάξουμε το chest. Να το πήρα. Και ναι, περιμένετε να αφήσω κάποια λίγα πραγματάκια εδώ για να ένα chest φτιάξαμε και 2 πόρτες. Ωραία. Λοιπόν, πόρτα νούμερο 1. Μπήκε. Πόρτα νούμερο 2. Μπήκε. Chest. Μπήκε. Και τώρα θα πάω πίσω στο δικό μου σπίτι να πάρω για το chest τα πράγματα, λίγο κολ, να το βάλουμε στους φούρνους και θα δείτε μετά. Εν πορεία. Λοιπόν, καθίστε να δω. Κολ πήρα. Κουβά πήρα. Αυτό. Θυμάμαι ότι είχα ρε. Το είχα βάλει. Τέλος πάντων. Ένα, 2. Λοιπόν, θα βάλουμε σε μένα θα βάλουμε το διαμαντένιο και θα βάλουμε αυτό μες στο chest και θα βάλουμε και στο chest κουβά πήραμε, όχι bow, θα βάλουμε και ένα πυρόλιθο. Οκ, πάμε πίσω. Ωραία. Το βάλαμε το chest και εδώ θα βάλουμε ένα οκ, ναι. Για να δούμε. Ωραία, τώρα χρειαζόμαστε λάβα. Βασικά, λοιπόν, τώρα, δεν θα το κάνουμε όλο σήμερα. Βασικά πάλι. Δηλαδή πρέπει να βρω λάβα και νερό και να φτιάξω και iron κουβάδες. Οπότε τι θα κάνουμε σήμερα? Θα ενώσουμε το χωριό, ξέρω εγώ, το σπίτι των άστεγων να συμβαδίζει με το blacksmith. Οπότε θα καθαρίσουμε λίγο το χώρο. Εδώ μορφούλικο.
Λοιπόν, από εδώ θα φτιάξω μια σκάλα. Όπα, όχι φούρνος. Έτσι. Σκάλα λέω. Κάμον τώρα. Ωραία. Γαμό, έβαζα ένα παραπάνω. Νυχτώνει. Κοιμήσου. Δεν γίνεται. Λοιπόν, θα βάλουμε εδώ και θα το κάνουμε wop. Έτσι. Εδώ δείτε σκαλίτσες. Ανεβαίνεις και πάμε το blacksmith. Αυτό. Λοιπόν, πάω στο σπίτι και θα πέσω να κοιμηθώ. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, άλλο τι χρειαζόμαστε. Λοιπόν, τώρα δείτε πως έγινε το blacksmith. Να το. Εδώ είναι. Θέλει λίγο φωτισμό από μέσα θέλει λίγο. Θα βάλω περισσούς, αλλά όχι σήμερα. Οπότε λοιπόν ανακεφαλαιώνουμε την επόμενη φορά, όσο θα τρώει κοτόπουλα ο χαρακτήρας μας, την επόμενη φορά θα φωτίσουμε μέσα το blacksmith και θα ξεκινήσουμε καινούριο building. Λοιπόν, το building που θα ξεκινήσουμε, όπως με έστειλαν 2 φίλοι μου να φτιάξω και ήταν πολύ καλή ιδέα, είναι να φτιάξω μια φάρμα. Εκεί πέρα πάνω στο δέντρο εκεί κοντά που βλέπετε, πιο μέσα βέβαια, θα φτιάξω μια φάρμα. Θα φέρω ζώα και θα είναι τέλειο. Οπότε όποια πρόταση έχετε εσείς και θέλετε να φτιαχτεί online και να φαίνεται σε βίντεο, μπορείτε να το προτείνετε. Ναι. Ναι, μπορείτε να το προτείνετε. Ευχαριστώ που παρακολουθήσετε. Γεια σας παιδιά.